ουρανό τα χρώματα στα μάτια σου κρατάς κι όλα του νου τα όχυρα εύκολα κατακτάς. Μα από φόβο κάνεις άκρη να περάσει η αγάπη, αγάπαμε αν τολμάς. Σώμα μισός μου τη δύναμη, κίνητρο και χωρίς σκοπό αλλάξω γη. Ξέρω το εγώ χωρίς εσένα το πρωί που θα μας βρει πριν το γκρεμό. Φρένω το εμείς αλλιώς δεν σου. Μεσημέρι είναι το προγραμματισμένο ραντεβού σου για την εισαγωγή στην κλινική. Δεν πιστεύω να το ξέχασες. Σου μιλάω. Το θυμάμαι. Έκανα το τεστ. Δεν είμαι έγκυος. Αχ, Μανούλα μου, σώθηκα. I would very much like to get inside your house to take some pictures. I'm sorry, but I'll have to say no. Όσο το επεξεργάζομαι, κάτι συμβαίνει με τους δύο. He's going to catch on. Mark my words. He's looking at us funny. Μαμά, πού θα πάμε? Θα σε πάρω μαζί μου στο ταξίδι, αγάπη. Δεν είναι γκάζος και έφυγε. Το παιδί μου πού είναι? Τι λες τώρα? Ω διάολό μου, μην τη χάσετε από τα μάτια σας. Pour us a second round of this kumquat liquor. More? Oops. Oh, no. Sorry. Okay. You are going to get drunk. Me? No. It takes more than 2 glasses for me to get drunk, believe me. You're going to have to excuse me, but I have to go. I have a lot of work to do, and I have to get in touch with Ersi to see how Nona is. Oh, okay, So, yeah. thank you very much, Oh, no. host. Thank you for coming. I have to leave also. Thank you for everything. The next one is on me. I'm taking you out. All right. Thank Bye, you. then. Bye. See you soon. Τι εννοείς πήρε το παιδί και έφυγε? Αυτό που άκουσες. Η γυναίκα δεν είναι καλά. Χρειάζεται βοήθεια. Είναι επικίνδυνη για την κόρη μου. Και τώρα οι φρουροί σου την κυνηγάνε. Ναι, τους είπα να μην τη χάσουν από τα μάτια τους. Μιχαήλ, πες τους να σταματήσουν τώρα. Είναι επικίνδυνα πράγματα αυτά. Θα την αγχώσουν και θα τρέχει περισσότερο με το αυτοκίνητο. Και τι, να την αφήσω να το σκάσει με το παιδί μου? Το έκανε ήδη μια φορά στη Ρώμη. Δεν πρόκειται να ξαναπεράσω τα ίδια. Δεν έχω καθόλου καλό προαίσθημα γι' αυτό. Ούτε εγώ. Έλα. Τι? Τι είπες τώρα? Ποιος έφταιγε?
Η Αριάδνη, η Λιάννα είναι καλά. Ωραία, έρχομαι από εκεί. Τι έγινε? Η Λιάννα τράκαρε με το παιδί μέσα στο αυτοκίνητο. Τι? Είναι καλά? Δεν ξέρω. Στούκαρε σε ένα δέντρο. Εν τω μεταξύ η μικρή δεν φορούσε ζώνη. Δεν ξέρω αν είναι καλά, τώρα την εξετάζουν. Πάω στο πέδον. Πάρε με τηλέφωνο μόλις έχεις νέα. Εντάξει. Αυτά φαίνονται τέλεια. Μπράβο, Ευάκη μου, μπράβο. Λοιπόν, περίμενε, κάτσε να δοκιμάστε κιόλας. Δεν έχεις ξαναπιάξει έτσι. Τι έβαλες μέσα? Λοιπόν, μια συνάδελφος από το γραφείο μου είπε να ρίξω ένα ποτήρι λευκό κρασί στον κιμά. Αυτό έκανε τη διαφορά. Πετύχανε, έτσι. Τέλεια είναι, να τα κάνεις πάντα έτσι. Εντάξει, μωρό μου. Να σου πω, πώς είσαι εσύ, είσαι καλύτερα? Ναι, μια χαρά είμαι. Απόψε μπορώ να πάω να μείνω στον Νικόλα να δούμε κάποια ταινία. Να πας. Κάτσε εσύ μου αμέσως να πάει. Έχεις διαβάσει τα μαθήματά σου. Εννοείται. Είσαι καλά τώρα. Πρώτη μαθήτρια το παιδί. Εντάξει, τότε να πας. Εσύ μου, τι γίνεται με την ανακαίνιση, τέλειωσε? Έχω φτιάξει γραφιάρα. Αλήθεια, τέλεια, άντε, καλορίζικο. Με τα συγχωρήσω. Άντε, γεια μας. Καλές δουλειές, μπαμπά μου. Γεια σου, κορίτσι μου. Για πάρτα λίγο από την αρχή, ρε παιδί μου. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει γίνει. Δεν μπορείς να καταλάβεις γιατί δεν ξέρεις το χαρακτήρα του Οδυσσέα. Παρορμητικός μια ζωή. Τι έχει συμβεί, που εξήγησε μου. Παιδί μου, πήγε και μια Αμερικάνα, η οποία τους μίλησε για το σκελετό και θέλησε να φωτογραφίσει το σπίτι μου. Και ο Οδυσσέας θεώρησε ότι μπορεί να τους δώσω την αδειά μου. Έχω πάθει πανικό δηλαδή. Καλά, αφού δεν του το επέτρεψες. Τι απρόβλεπτο που είναι αυτό το παιδί. Έτσι και του ξεφύγει καμιά κουβέντα και προκύψει κανένα σκάνδαλο, δεν θα το αντέξει ο Μιχαήλ. Ήδη η καριέρα του έχει υποστεί πλήγματα. Δεν έχεις άδικο. Θες να πάμε στην Κέρκυρα? Ναι, πρέπει να την έχω από κοντά. Αλλά εσύ με ποια δικαιολογία θα έρθεις? Κοίτα, πρέπει να ενημερώσουμε και τον Μιχαήλ, Δεν νομίζω. Έχει πολλά στο κεφάλι του. Θεωρώ ότι μπορούμε να τη χειριστούμε την κατάσταση μόνοι μας. Πόσο θα μείνει πια αυτή εκεί? Δεν ξέρω. Αλλά πρέπει πάση θυσία ο Μιχαήλ να ενημερωθεί. Οκ, ανάλαβε το εσύ. Όχι εγώ. Καλύτερα εσύ να το αναλάβεις αυτό. Απλώς θα κανονίσουμε όταν θα το πεις να είμαι κι εγώ μπροστά. Αλλά ας το κάνουμε έτσι. Όλα καλά θα πάνε. Θα κάνουμε και 2-3 μέρες διακοπές εκεί, Το έχω ανάγκη να σου πω την αλήθεια. Αλεκό, δεν πάμε για διακοπές. Πάμε για να έχουμε από κοντά αυτή την Αμερικάνα. Καλά, και χάθηκε ο κόσμος να συνδυάσουμε δουλειά με διακοπές. Καλώς. Χαίρετε. Κάθεσαι. Τι με ήθελες? Τι σε ήθελα? Να πιούμε ένα καφέ και να τα πούμε λίγο. Τώρα το παρήγγειλες. Ευχαριστώ. Η Κατερίνα? Τρέχει την Ιφηγένεια στο γιατρό. Γιατί? Τι έπαθε το παιδί? Ελπίζω τίποτα σοβαρό. Μια καθυστέρηση. Ορμονικό μάλλον. Μάλιστα. Θα την πάρω τηλέφωνο μετά να δω πώς είναι. Πώς θα πάει η ζωή σου? Ξεκίνησα κάτι. Και μ' αρέσει πολύ αυτός. Ναι. Τι σε ενοχλεί? Όχι. Τότε, γιατί ξυνίζεις τα μούτρα σου? Σε ενοχλεί, έτσι? Εγώ μετά από τόσα χρόνια μοναξιάς δεν έχω το δικαίωμα να συνεχίσω τη ζωή μου, να πάω μπροστά. Εννοείται δεν είμαι παράφρονο, Λουκά. Όχι. Τίποτα δεν εννοείται.
Δες τη φάτσα σου και τα λέμε. Τι έχει φάτσα μου? Κοιτάξου ένα καθρέφτη. Τι θες από μένα, Μιλτιάδη? Να σαλτάρω? Αυτό θες? Γιατί δεν μ' αφήνεις ελεύθερο. Είσαι ελεύθερος? Όχι ρε γαμώτο, δεν είμαι ελεύθερος. Συνέχεια μου δίνεις ελπίδες. Ακόμα και τώρα που με κοιτάς με αυτό το ξυνισμένο ύφος, εγώ καταλαβαίνω ότι έχεις αισθήματα μέσα σου για μένα. Ναι, έχω αισθήματα. Φιλικά. Φιλικά. Οι φίλοι δεν ξυνήσουν τα μούτρα τους όταν ο άλλος βρει σχέση. Τα ερμηνεύεις όλα όπως θες. Όχι ρε γαμώτο, δεν ερμηνεύω τίποτα όπως θέλω. Ερμηνεύω ό,τι βλέπω. Κάτσε. Έλα και η αγωνία, τι έγινε? Δεν ξέρω, δεν έχω ακούσει ακόμα την ηχογράφηση. Γιατί? Γιατί ο Νικηφόρος ήρθε μαζί μου μέχρι εδώ και δεν είχα ευκαιρία να μείνω μόνος μου. Έλα, βάλε να ακούσουμε. He's going to catch on. Mark my words. He's looking at us funny. I didn't want to come, but he insisted. What was I supposed to do? Ναι, εντάξει, κάτι κρύβουν. Σίγουρα γνωρίζονται καλά. Θέλω να μάθω τι συμβαίνει. Με αυτά τα δεδομένα, η παρουσία της Grace αποκτά άλλο νόημα. Υπάρχει μυστήριο. Θα μιλήσω στον Νικηφόρο. Όχι ακόμα. Κάνε λιγάκι υπομονή. Ήδη αφού τώρα έχω στοιχεία. Άκουσε με. Μπορεί να σου δοθεί ξανά η ευκαιρία με το μαγνητόφωνο και να μάθουμε περισσότερα στοιχεία. Αυτή θα κάτσει κι άλλες μέρες εδώ. Λες, Ναι, είμαι σίγουρη. Μη βιάζεσαι. Λιάννα! Έλα εδώ, Λιάννα! Έλα εδώ, παιδάκι μου. Έλα εδώ. Σκότωσα το παιδί μου, με σκότωσα τη μάνα μου! Πέθω! Σταμάτα! Κάτσε κάτω. Κάτσε εδώ, δεν σκότω κάτω. Κάτσε κάτω. Ηρέμησε, σε παρακαλώ. Ηρέμησε. Είναι στο νοσοκομείο με τον Μιχαήλ. Είναι καλά. Ηρέμησε, σε παρακαλώ. Σίγουρα είναι καλά. Σίγουρα σου εκείνο το λόγο μου. Τίποτα. Σοκ έπαθε, τίποτα περισσότερο. Αυτό είναι μια χαρά. Είναι καλό. Εσύ πρέπει να πάρεις ένα χάπι να συνέλθεις λίγο. Να ηρεμήσεις. Φέρε σε παρακαλώ το χάπι και νερό. Ελένη! Έλα, ηρέμησε. Άνοιξε εδώ στο χάπι να ηρεμήσει, χαρά μου. Έτσι, μπράβο. Έλα, να πιέσουμε. Δεν ήθελα να της κάνω κακό. Το ξέρω. Το ξέρω τι να αγαπάς και τι λατρεύεις, το ξέρω. Το ξέρω, αγάπη. Το ξέρω, χαρά μου. Έλα. Ηρέμησε. Όλα είναι καλά, είναι μια χαρά το παιδί. Πάμε στο νοσοκομείο να την δούμε, σε Θα τη φέρει ο Μιχαήλ εδώ. Δεν έχει πάθει τίποτα, σου ορκίζομαι. Εσύ θέλω να ηρεμήσεις. Εσύ θέλω. Ελένη, έλα εδώ. Πάρτε να πηγαίνετε πάνω, να ξαπλώσει και μην φύγεις από κοντά της μέχρι να κοιμηθεί. Έτσι, έλα πώς. Σου δώσα το λόγο μου, Έτσι, άντε. Σαρώνης. Ακούστε, έγινε ένα ατύχημα, γι' αυτό δεν ήρθαμε στην κλινική. Ναι, η κόρη μου τράκαρε και είχε μέσα και το παιδί της και έπαθε σοκ, είναι στα πρόθυρα νευρικού κλονισμού, έχει πάθει ιστερία, γι' αυτό σας παρακαλώ, αν γίνεται, ελάτε από εδώ. Ναι, θα σας δώσω τη διεύθυνση. Σταμάτα να μουρμουράς επιτέλους. Τίποτα δεν είναι. Μια μικρή ορμονική διαταραχή έχεις. Μας έδωσε ο γιατρός χάπια και όλα καλά. Γκρινιάζω γιατί τα έκανα σαν τα μούτρα μου. Ευτυχώς που το κατάλαβες. Πάρε τώρα το παιδί τηλέφωνο. Εγώ πάω να αλλάξω.
Guess what? Δεν είμαι έγκυος. Σόπα. Και πώς το κατάλαβες, έκανες το τεστ? Ναι, και πήγα και στο γυναικολόγο. Και μου είπε πως έχω μια απλή ορμονική διαταραχή. Με χαπάκωση. Μπράβο σου, λοιπόν. Σου εύχομαι καλύτερη τύχη με τον επόμενο. Μαμά! Μαμά, βοήθεια! Χανόμαστε! Τι είναι πάλι? Μου το έκλεισε στα μούτρα. Μου είπε καλύτερη τύχη με τον επόμενο. Καλά να πάθεις. Άσε με ήσυχη πια. Είμαι ηλίθια, είμαι βλαμμένη, χαζή, σκατά τα έκανα. Έτοιμη? Ναι. Ωραία. Το παίρνω εγώ αυτό. Μου πήρες ένα σωρό ρούχα και μου έφερες. Για να μην το ξαναπείς. Λοιπόν, σε πάω στο σπίτι σου τώρα. Εντάξει, περπατάω. Σε ευχαριστώ. Εδώ είμαστε. Ευχαριστώ, Έκτορα. Παρακαλώ. Αυτό είναι για σένα. Τι είναι αυτό? Σου είπα ότι θέλω να σε βοηθήσω. Λεφτά. Ναι. Και θέλω να τα πάρεις χωρίς να το συζητήσουμε. Λέτε. Έλα, μίλησα, ήθελα να πω δεύτερη κουβέντα. Δεν είναι ανάγκη. Αλήθεια. Δεν πειράζει. Εγώ νιώθω ενοχές και θέλω να σε βοηθήσω. Τα χρήματα φυσικά δεν είναι λύση, αλλά είναι μια αρχή. Ξέρω ότι εξαιτίας μου έχασες μαθήματα και μεροκάματα. Δεν πειράζει. Θα διαβάσω. Και θα δούμε τι θα κάνω με τη δουλειά στην καφετερία. Θα τα καταφέρω. Και μην χαθούμε. Όχι, θα κανονίσω και ένα τραπέζι στο σπίτι. Θα σε καλέσω. Οκ. Θα χαρώ πολύ. Πότε? Θα δούμε, Ράνια. Θα δω πώς είναι το πρόγραμμα με τις δουλειές μου και θα σου πω. Ευχαριστώ για όλα. Τι κάνεις, μικρέ? Με λες έτσι. Εντάξει, μεγάλε. Ό,τι πεις. Λοιπόν, έκανες πολύ καλή δουλειά με το Βέργο, γι' αυτό σου δίνω κάτι παραπάνω σαν πόνους. Πρώτα μου παίρνετε τα λεφτά και μετά μου τα δίνετε σαν πόνους. Ναι, έτσι, για να έχει λίγο ενδιαφέρον η ζωή. Δουλεύεις τον αλγόριθμο? Ναι. Σαν κινέζικα μου φαίνονται όλα αυτά. Δεν είναι για όλους. Και πώς λειτουργεί αυτό, ρε φίλε? Εισάγω όλες τις παραμέτρους του Διεθνούς Χρηματιστηρίου. Ο αλγόριθμος έχει το πλεονέκτημα της ταχύτητας. Κανένα μυαλό ανθρώπινο δεν μπορεί να το φτάσει. Και πού ξέρει τι να ποντάρει? Έχει μια ειδική σχέση μέσα που του επιτρέπει να κάνει χιλιάδες προβλέψεις το δευτερόλεπτο. Δεν σημαίνει ότι όλες είναι σωστές. Μπορεί όμως και να βγάζει πλεονέκτημα ενάντια στην αγορά. Και πώς ξέρει, ρε παιδάκι μου, έχει μυαλό και σκέφτεται? Όχι ακόμα, αλλά θα φτάσουμε και εκεί. Σκοπεύω να συνδυάσω τα μαθηματικά με την τεχνητή νοημοσύνη. Έτσι, όσο περνάει ο καιρός, ο αλγόριθμος θα μαθαίνει και θα εξελίσσεται. Πού τα ξέρεις όλα αυτά, ρε φίλε? Διαβάζω. Δεν το έχω όμως με την τεχνητή νοημοσύνη. Γι' αυτό αύριο θα πάω σε ένα σεμινάριο για να πάρω ιδέες. Θες να έρθω κι εγώ μαζί να στα εξηγήσω λίγο που τα παίζω στα δάχτυλα? Σίγουρα.
Μπορεί να μην σκαμπάζω από αυτά, αλλά έχω το κεφάλαιο που χρειάζεσαι για να βάλεις μπροστά την ιδέα σου. Πώς έγινε πάλι αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω. Δεν έπρεπε να πάρει το αυτοκίνητο στην κατάστασή της. Το παιδί βρίσκεται στο νοσοκομείο τώρα. Πώς είναι καλά? Εντάξει, δεν έχει πάθει κάτι σοβαρό. Η Λιάννα? Πώς να είναι. Ράκος. Χειρότερα και από πριν. Το παιδί της πήγε να σκότωσει. Τα ίδια έκανε και με τη μάνα της παλιά. Αυτή την έφαγε. Ακόμα δεν το έχουν πάρει ήδη στα ΜΜΕ. Αν αρχίσουν τα τηλέφωνα, τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε δηλαδή? Αυτά συμβαίνουν, ρε παιδιά. Ένα απλό ατύχημα ήταν. Συμβαίνει κάθε μέρα. Τι συμβαίνει κάθε μέρα, ρε Σιμιλτιάδη? Μια μάνα να πετάει το παιδί της πίσω στο κάθισμα του αυτοκινήτου χωρίς ζώνη. Ανεπίτρεπτα πράγματα. Σε αυτό έχεις απόλυτο δίκιο. Το παιδί όμως είμαστε σίγουροι ότι είναι καλά. Ο Μιχαήλ δεν έχει πάρει κανένα τηλέφωνο από το νοσοκομείο. Του μίλησα εγώ. Ένα κάταγμα έχει πάθει. Βέβαια, εντάξει, έχει πάθει και ένα σοκ, έτσι. Πολύ άτυχος ο Μιχαήλ. Το ένα μετά το άλλο συμβαίνουν. Πρέπει να του σταθούμε όσο καμία άλλη φορά. Μας χρειάζεται. Τι έχει πάθει το παιδί μου! Πού είναι, μου λέτε ψέματα! Τη σκότωσα! Πού είναι, θέλω να τη δω! Σώπα, παιδί, σώπα, Μιχαήλ τη φέρνει. Δεν έχει τίποτα σοβαρό. Έχει μάχη στο χεράκι του, τίποτα άλλο. Αν δεν την δω, δεν σας πιστεύω! Λιάννα, σε παρακαλώ, παιδί μου. Σε παρακαλώ. Πρέπει να ξεκουραστείς, Λιάννα. Αγάπη μου, γλυκιά, σου βάλανε νάρσικα? Ναι. Ευτυχώς είναι ένα μικρό ράιτσμα. Ωραία. Πονάς? Όχι. Της δώσαν έπαυση πόνο. Δεν πειράζει, επειδή με αυτό ζωγραφίζω. Το δεξί μας είναι εντάξει. Αχ, τι καλό παιδί που είναι η Ριάδη μας, αγάπη μου εσύ. Μπαλάκια. Ο πατέρας της είναι πάνω, προσπαθεί να την ηρεμήσει. Ουρλιάζει ότι έκανε κακό στο παιδί. Γιατί εσείς πιστεύετε ότι δεν της έχει κάνει? Ποιος είναι? Ο Άκης φώναξε ψυχίατρο. Ελάτε. Γεια σας, καλέργεια, περάστε. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ελάτε, από εδώ επάνω είναι. Οδυσσέα! Πάλι εδώ είσαι εσύ, έβγαλες ρίζες, ρε. Εσύ μου το κόλλησες. Έχω λύσει 2 σταυρόλεξα μέχρι τώρα. Είδες για να είσαι μπακούρι, ούτε συνταξιούχος. Μου αρέσει. Μην νοιάζεσαι για μένα. Για πού το βάλες? Πάω να ταΐσω την Νόνα. Η Άρχη δεν τα κατάφερε. Μόνο εμένα θέλει. Κάτσε λίγο. Ωραία, μόνο 5 λεπτά έχω. Δεν είναι νικηφορέ. Περίεργος τύπος αυτή η Γκρέισερ είναι. Γιατί το λες αυτό? Δεν ξέρω. Μου φαίνεται περίεργο που επιμένει τόσο πολύ να μπει στο σπίτι μας και να τραβήξει φωτογραφίες. Έτσι είναι οι δημοσιογράφοι, επίμονοι. Την τσάκωσε να φωτογραφίζει τον πατρικό μας απ' έξω. Απ' έξω δεν πειράζει. Μα αφού δεν θα μπει μέσα. Δεν θα έχει φωτογραφίες από τους εσωτερικούς χώρους, γιατί επιμένει. Θα δείξει λίγο απ' έξω, θα τα δικαιολογήσει κάπως. Σωστά. Σε βλέπω καλύτερα πάντως με το θέμα της Ηλιάννας. Κοντεύω να το πάρω απόφαση. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις απολύτως τίποτα, φίλε μου. Ο έρωτας χρειάζεται 2. Τώρα ξεπέρασαμε τη δουλειά. Πώς είναι η Λιάννα? Πώς να είναι, αγόρι μου, σε κατάσταση σοκ. Τώρα έφυγε ο ψυχίατρος. Τι είπε? Είπε ότι έχει υποστεί ένα τεράστιο ψυχολογικό σοκ και ότι πρέπει να την έχουμε υπό στενή παρακολούθηση διαρκώς. Μα πώς έγινε όλο αυτό το πράγμα? Έβαλε το παιδί στο πίσω κάθισμα. Χωρίς ζώνη πήγε να το σκάσει. Την πήραν κυνήγια από πίσω οι φρουροί. Αυτή τρόμαξε και το στούκαρε το αυτοκίνητο πάνω σε ένα δέντρο.
Ευτυχώς η Αριάδνη έχει μόνο ένα ελαφρύ ράγισμα. Η Λιάννα χτύπησε. Όχι, δεν έπαθε τίποτα. Φορούσε ζώνη. Το πρόβλημα είναι ότι της βγήκε όλο αυτό το ψυχολογικό πρόβλημα που είχε με τη μάνα σας. Και νομίζω ότι σκοτώθηκε η Αριάδνη. Το πιστεύει δηλαδή. Πάω να τη δω. Όχι, όχι, Δημήτρη, κάτσε. Ο γιατρός έκανε ηρεμιστική ένεση. Θα κοιμάται μέχρι αύριο. Τι άλλο είπε ο γιατρός? Είπε ότι χρήζει ιατρικής βοήθειας, αλλά η αδερφή σου βέβαια δεν θέλει. Πάντως πρέπει να βρούμε μια λύση. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Βασανίζεται πολύ αυτό το κορίτσι. Έτσι θα το αφήσουμε. Πήγα να την κοπανίσω όπως την άλλη φορά που έφυγε στη Ρώμη. Και μαζί της σαν κουβαγιάζει. Δεν ξέρω, δεν είναι καλά το κορίτσι μου. Δεν είναι καλά. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Ο Μιχαήλ που είναι? Μέσα με την Αριάδνη. Λοιπόν, θα σου φέρω ένα χυμό. Εντάξει. Ευχαριστώ. Δημήτρη, θέλω να μου υποσχεθείς ότι θα βοηθήσεις την αδερφή σου, ό,τι κι αν συμβεί. Εγώ δεν θα είμαι για πάντα εδώ πέρα. Η αδερφή σου έχει πολύ ευαίσθητη ψυχοσύνθεση. Και θέλω να μου δώσεις το λόγο σου όταν μου συμβεί κάτι. Θα σταθείς βράχος δίπλα της. Ακούς? Εντάξει, πατέρα. Τι είναι αυτά που σκέφτεσαι και εσύ τώρα? Και την πήγες σπίτι της? Ναι, την πήγα στο σπίτι γιατί της έδωσα και μερικά χρήματα για να μπορεί να κινείται. Δεν μπορεί να δουλέψει το κορίτσι τώρα με ένα χέρι στην καφετέρια. Ναι, φαντάζομαι. Νιώθω πολλές τύψεις για αυτό το κορίτσι. Το πλήρωσες ακριβά όμως. Άλλο τώρα και άλλο τώρα. Και να σου θυμίσω ότι οδήγησε και παράνομα για να την πας σπίτι. Θα βρεις κι άλλο, Μπελά. Ωραία, το κόβω από σήμερα. Άντε, να σε δω. Θέλω πολύ να τη βοηθήσω. Κοίτα, το γραφείο μου είναι μικρό. Κινούμαι με 2-3 άτομα. Μία κοπέλα τηλεφωνήτρια μου είπε ότι παντρεύεται και θα σταματήσει. Είναι εξύπνια αυτή η Ράνια. Δεν ξέρω τι να σου πω. Γιατί? Μήπως την πάρω και δουλέψει στο γραφείο μου. Πάντως της είπα ότι της κάνω το τραπέζι εδώ. Ωραία, φέρτε να τη γνωρίσω, μην της πεις τίποτα. Να τη δω πρώτα. Ωραία, ελπίζω να σου κάνει, γιατί πραγματικά έχει ανάγκη για χρήματα. Να σου πω τώρα, ξέρεις τι επιπτώσεις θα έχεις αν σε πιάσουν να οδηγείς χωρίς δίπλωμα? Ξέρω, ναι, και σου είπα ότι θα το κόψω από σήμερα. Δεν ξέρω οδηγάω. Μπράβο. Θα οδηγάω μόνο μηχανή. Με ταράζει πολύ ο χαρακτήρας σου. Όλο ρισκάρεις. Κοίτα να το συνηθίσεις. Λοιπόν, ακούστε με όλη μια στιγμή, σας παρακαλώ. Καταλαβαίνω την αναστάτωση όλων. Το θέμα όμως χρειάζεται πολύ λεπτό χειρισμό. Η Λιάννα βρίσκεται σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Το θέμα είναι να μην την επιβαρύνουμε εμείς κι άλλο. Τι μας λες, ρε ναυσικά? Το κακό της θέλουμε. Προσπαθούμε να την βοηθήσουμε. Εγώ αυτό που θέλω είναι να μην κινδυνεύσει ξανά το παιδί μου. Τα αποφάσισα. Θα κάνω έτοιμα στον εισαγγελέα για ακούσια νοσηλεία. Σήμερα κιόλας. Γιατί από όσο ξέρω είναι χρονοβόρα διαδικασία. Ας μην το φτάσουμε στα άκρα. Μπορεί η Λιάννα να δεχτεί μόνη της να πει στην κλινική. Συμφωνώ με τον Δημήτρη. Ας της δώσουμε άλλο ένα περιθώριο. Της δώσαμε και πήγε να σκοτώσει το ίδιο της το παιδί. Το πέταξε στο πίσω κάθισμα χωρίς ζώνη. Χωρίς ζώνη. Εξεφύγει τελείως. Δηλαδή, τι άλλο πρέπει να γίνει για να πάρουμε ρίσκες αποφάσεις? Το κακό είναι ότι συμφωνώ με τον Μιχαήλ. Αυτό που φοβάμαι είναι μην κάνει κακό στον εαυτό της. Της έχει έρθει ξανά στο μυαλό το παρελθόν. Καλύτερα να κάνουμε αίτηση στον εισαγγελέα να τρέχει. Και αν πάει από μόνη της στην κλινική, καλώς. Αυτό θα κάνω. Πάμε, σωστό. Θα έρθω να συνυπογράψω. Μπορεί να βοηθήσει αυτό.
ήθελα να φτάσουν αυτά τα πράγματα. Ποιος ήθελε. Είναι πολύ άσχημη η κατάσταση. Πάω μέσα να τη δω. Μην την ξυπνήσεις. Χρειάζεται ξεκούραση. Άνοιξε το στόμα σου να φας, γιατί θα θυμώσω πολύ σήμερα, Μη με απειλείς εμένα. Έχει κλείσει το στομάχι μου. Καλά που μου το είπες. Να καλέσω τον γιατρό. Να σου κάνει ενέσεις δυναμωτικές. Στον ποπό. Να δεις πώς θα στρώσεις. Παλιό παιδό. Με κοροϊδεύεις. Καθόλου δεν σε κοροϊδεύω. Μπράβο. Τρώγε. Μη με πεις γιατί θα κάνω έκρηξη. Ωραία, πάμε πάλι το αεροπλανάκι, έτσι όπως μου έκανες όταν ήμουν μικρός. Θες αεροπλανάκι, Φτάνει τώρα. Έφαγα. Θα το φας όλο. Κοίτα. Αεροπλανάκι. Ναι, ανοίξε το στόμα σου όμως. Έλα. Μπράβο. Έτσι. Σου έκανα και τη χάρη. Δεν θέλω άλλο. Έτσι θα κάνεις με το παιδί σου, να το πιέζεις. Καλά που το κατάλαβες. Εκπαιδεύομαι. Έλα. Άνοιξε το στόμα πάλι. Ανοίξεις το δικό σου. Μπράβο. Δώσ' μου δύναμη, κυρία, σε παρακαλώ. Μόνο η δύναμη θα με γλιτώσει. Οδυσσέα μου, σας βασανίζω, Όχι. Μας αρέσεις όπως και να είσαι. Αλλά άνοιξε λίγο το στόμα σου. Μπράβο. Και πριν το σκεφτείς, άλλο ένα. Έτσι. Κοίτα με έτσι όπως με κοιτάς στα μάτια. Και απλά άνοιγε το στόμα. Έτσι, μπράβο. Και ένα τελευταίο. Τι θέλεις? Αεροπλανάκι. Να το φας εσύ. Και εγώ μετά. Αφού το φας όλο, θα φάω κι εγώ ένα ολόκληρο πιάτο για πάρτι σου. Μπράβο σου. Φτάνει. Μου θυμίζεις ένα τραγούδι που λέγαμε κάποτε. Ποιο? Το καιρό εκείνο το παλιό και οι δυο κλεισμένες στο σκολιό. Μιλούσαμε όλο για αγάπη και για τρελά φιλιά. Κι με χάρισα, μίλουσες πέρσι. Μα για θυμίσου πόσα μου λέγες κι εσύ. Αεροπλανάκι. Μπράβο σου. Χρόνια αθώα τρελά που η ζωή μας περνά δίχως έγνοιας και πίκρες και καημούς. Χρόνια που μας δίνουν τους πρώτους παλμούς. Η κατάσταση με την Ηλιάνα κοντεύει να φτάσει στο απροχώρητο. Νομίζω ότι δεν την ελέγχουν πια. Κρίμα για το καημένο το κορίτσι. Αλλά μας συμφέρει. Μήπως όλο αυτό να βγει προς τα έξω. Να το σπρώξουμε λίγο. Όχι. Φοβάμαι μας καταλάβουν. Έτσι όπως τρέχουν τα γεγονότα, νομίζω ότι θα έχουμε εξελίξεις πολύ πιο γρήγορα από ό,τι υπολογίζαμε. Ωραία. Τα αφήνω πάνω σου. Πες και κάτι στην Κέρκυρα. Ίσως λείψω 2-3 μέρες.
Θα πάρω και εκεί το χέρι μου. Ρε Αλέκο, σε είχα παρεξηγήσει πάρα πολύ. Όλα για το καλό του κόμματος. Εννοείται. Ο άνθρωπος βρίσκεται στη βάση αυτής της νέας τεχνολογίας που λέγεται τεχνητή νοημοσύνη. Δεν ανακαλύψαμε τον τροχό, απλώς τον εξελίξαμε. Πήραμε ανθρώπινα χαρακτηριστικά και βρήκαμε τρόπους να τα βελτιώσουμε. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο που δεν ξεχνάει ποτέ. Που μπορεί να μαθαίνει με αστραπιαία ταχύτητα. Που μπορεί να διαβάζει τα συναισθήματα του συνομιλητή του με απόλυτη ακρίβεια. Έναν άνθρωπο που κουβαλάει μέσα του τις συλλογικές εμπειρίες και αναμνήσεις όλου του κόσμου και έχει πρόσβαση σε αυτές ανά πάσα στιγμή. Χρησιμοποιώντας την επεξεργαστική δύναμη των υπολογιστών, μπορούμε να προσομοιώσουμε την ίδια τη ζωή. Τις σκέψεις μας, τα συναισθήματα, τις αντιδράσεις. Μπορούμε να προβλέψουμε την εξέλιξή μας και μέσα από αυτή τη μελέτη να διορθώσουμε λάθη πριν καν γίνουν. Η τεχνητή νοημοσύνη μας δίνει τη δυνατότητα να μελετήσουμε το μέλλον του ανθρώπινου είδους σήμερα. Σκεφτείτε πως μια μέρα θα μπορείτε να μεταφέρετε τη συνείδησή σας μέσα σε ένα υπολογιστή και αυτή θα συνεχίσει να υπάρχει και να εξελίσσεται ερήμην σας. Αυτό δεν είναι η αθανασία? Το ταξίδι στο μέλλον μπορεί να μην έχει τη μορφή που φανταζόμαστε. Η ταχύτητα του φωτός ή όπως αυτή περιγράφεται στο φυσικό κόσμο είναι ένα εμπόδιο αξεπέραστο για τον άνθρωπο. Μήπως όμως το βλέπουμε όλο λάθος? Μήπως αντί να κυνηγάμε το φως, θα έπρεπε εμείς οι ίδιοι να μετατραπούμε σε φωτόνια? Τροφή για σκέψη. Ευχαριστώ. Ερωτήσεις? Ναι, παρακαλώ. Πιστεύετε πως αυτή η επιστήμη θα μπορούσε να έχει εφαρμογές και στον χρηματοοικονομικό τομέα, σε ό,τι αφορά τις προβλέψεις που είπατε? Ναι, βεβαίως. Όλα εξαρτώνται από τις παραμέτρους που θα καταχωρήσει κανείς στο σύστημα. Όσες περισσότερες πληροφορίες έχεις για ένα θέμα, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα πάρεις. Ναι, παρακαλώ. Η επίλυση του γρίφου του ΝΑΣ σας επηρέασε αρνητικά? Ελπίζατε κάποιο άλλο αποτέλεσμα στην πρόβλεψη της ισορροπίας? Την επίλυση του γρίφου την ένιωσε εσείς όμως όλος ο επιστημονικός κόσμος, όχι μόνο εμείς. Ήταν σίγουρα μια πολύ καλή ευκαιρία για να αναθεωρήσουμε κάποια πράγματα, χωρίς να είναι απαραίτητα κακό. Όσο μελετάει κάποιος αυτά τα θέματα, τόσο θα βλέπει τις σταθερές να λιγοστεύουν. Νομίζω ότι η κβαντική μηχανική είναι η ζωντανή απόδειξη και ότι έχουμε να μάθουμε πολλά ακόμη από αυτή. Ναι, παρακαλώ. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι εντελώς διαφορετικό. Σας ακούω. Πιστεύετε ότι η τεχνητή νοημοσύνη... Σε έχει ξετρελάνει. Είναι εξαιρετική. Θέλω να την γνωρίσουμε. Σε έχεις πάθει ζημιά. Μπράβο. Δεν περίμενα ότι είναι ο τύπος σου. Όταν λες τύπος μου, αν εννοείς γυναίκα με μυαλό, τότε ναι, είναι ο τύπος μου. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Ήσουν εξαιρετική. Έχω βέβαια κάποιες απορίες. Ακούω. Εδώ, λίγο δύσκολο. Θες να ανταλλάξουμε τηλέφωνα? Κοιμάται πολύ βαθιά. Έτσι θα το πάει όλη μέρα? Μάλλον. Η ένεση που της έκανα γιατρός ήταν πολύ δυνατή. Μπορώ να πιστέψω ότι βλέπω την αδερφή μου σε αυτή την κατάσταση. Τι έγινε? Πήγατε στον εισαγγελέα? Ο εισαγγελέας διέταξε έρευνα. Από αύριο η αστυνομία θα πάρει καταθέσεις από όλους για τη συμπεριφορά της Ηλιάνας τον τελευταίο καιρό. Θα προσκομίσουμε και τις γνωματεύσεις που υπάρχουν και όλα τα σχετικά. Και όταν ξυπνήσει, τι θα γίνει? Θα την πάρω στο σπίτι μου. Μην κάνει πάλι καμιά τρέλα και κινδυνεύσει το παιδί.
Θα αλλάξω και κλειδαριές. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ έφυγα για το εργαστήριο. Δημήτρη, πάμε κι εμείς γιατί κι εγώ μας θέλω. Γεια σου, αγόρι μου. Γεια. Μιχαήλ, είμαστε σε επικοινωνία, έτσι? Ναι. Έχεις ποτέ φανταστεί? Όχι ρε φίλε, δεν ψάχνομαι. Η σχέση μας θα είναι φιλική κι άμα γουστάρεις. Κι άμα δεν γουστάρω. Σ' ένα νησί από όνειρα που αληθινά να είχαν βγει και να γελάς σφιχτά να με κρατάς στην άκρη μιας ακρογιαλιάς που φτιάχτηκε μόνο για μας, μόνο για μας. Έχεις ποτέ σου σκεφτεί? Σε θέλω. Τι γεύση θα έχει ζωή? Σε θέλω. Κοίτα, επειδή μηδενίσαμε το κοντέρ, λέω ότι μπορούμε να το ξαναπροσπαθήσουμε. Έτσι, μπράβο. Να γελάς σφιχτά να με κρατάς στην άκρη μιας ακρογιαλιάς που φτιάχτηκε μόνο για μας, μόνο για μας. Έλα. Έλα, μπορείς να μιλήσεις? Ναι, ναι, μόνη μου είμαι. Τι έγινε? Ήρθε ο γιατρός και έχει κάνει μια ένεση στην Ηλιάνα και κοιμάται. Εγώ πήγα με τον Αρώνη στην εισαγγελία και κάναμε αίτηση για ακούσια νοσηλεία. Βρίσκεται σε εξέλιξη. Κατάλαβα. Πολύ άσχημη η κατάσταση. Δεν γινόταν αλλιώς. Όσο πάνε τα πράγματα χειροτερεύουν. Μου λείψει πολύ. Έλα από το σπίτι με το μικρό. Και πώς θα το δικαιολογήσουμε? Δεν χρειάζεται. Η Ηλιάνα θα κοιμάται μέχρι αύριο. Ναι, αλλά είναι και η κυρία Ελένη στο σπίτι. Μην ανησυχείς, δεν πρόκειται να ασχοληθεί. Άκου, Μιχαήλ, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Δεν γίνεται. Η Ηλιάνη να είναι σε αυτή την κατάσταση και εμείς στο σαλόνι να τα λέμε. Δεν μπορεί να γίνει. Σε παρακαλώ, καταλαβαίνουμε. Ξέρεις, δεν συνηθίζω να βγαίνω με μαθηματικούς. Γιατί? Γιατί νομίζετε ότι τα ξέρετε όλα. Όχι όλοι βέβαια. Πάντα υπάρχουν και οι εξαιρέσεις. Ενώ εσείς η φυσική ανακαλύπτετε τον κόσμο κάθε μέρα. Ακριβώς. Πού σπούδασες? Τελείωσα το φυσικό εδώ στην Αθήνα και μετά πήγα για μεταπτυχιακό στην κβαντομηχανική στην Καλιφόρνια. Και η τεχνητή νοημοσύνη πώς προέκυψε? Έκανα ένα internship στην Google για 6 μήνες και μου άλλαξε εντελώς τον τρόπο που σκέφτομαι. Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Σε ευχαριστώ. Αν και είμαι προκατηλημένη με εσάς τους μαθηματικούς, και ντρέπομαι που θα το πω, και εμένα μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Άνοιξε μου, ήρθα να σε πάρω να πάμε σινεμά. Η Ολυμπία θα κοιμηθεί στο φίλο της τον Νικόλα. Άνοιξετε! Κάτσε, κατεβαίνω να μην αργήσουμε. Κατεβαίνω εγώ. Όχι, θέλω να έρθω πάνω να δω πώς πήγε η ανακαίνιση. Περίμενε, μωρέ, μην αργήσουμε τώρα στο σινεμά, περίμενε. Σιμώ, άνοιξε μου τώρα.
βάψαμε τώρα. Είναι μωρό μου. Να μην δω πώς έγινε το καινούριο στόλο. Συγγνώμη, πού είναι η... Δεν πιστεύω. Πόσο ηλίθια είμαι, ρε. Ψέματα μου είπες πάλι. Σίμω, γιατί δεν μιλάς. Σίμω, καταβγείς τη γλώσσα. Μίλα, ρε! Ψέματα! Μου είπες πάλι! Του ουρανού τα χρώματα στα μάτια σου κρατάς κι όλα του νου τα όχυρα εύκολα κατακτάς. Μα από φόβο κάνεις άκρη να περάσει η αγάπη. Αγάπαμε αν τολμάς. Σώμα μισό μου